Ακούγοντας το όνομα Ακίρα Κουροσάβα, στο μυαλό μας έρχονται αμέσως επικές μάχες, σπαθιά και έντονη δράση με σαμουράι. Σωστά. Λοιπόν, αυτό είναι κυριολεκτικά μόνο η επιφάνεια. Ο Κουροσάβα δεν ήταν απλώς ένας μάστορας της δράσης. Ήταν ένα πραγματικό πολιτισμικό φαινόμενο. Ένας βαφύτατος φιλόσοφος πίσω από την κάμερα. Στη σημερινή μας ανάλυση θα δούμε πώς ακριβώς κατάφερε να αποτυπώσει το τεράστιο τραύμα μιας Ιαπωνίας που βρισκόταν σε μια τρομακτική ιστορική μετάβαση. Δεν θα μιλήσουμε απλά για κινηματογράφο, αλλά για το πώς η αισθητική, η φιλοσοφία, η ψυχολογία και η κοινωνιολογία παντρεύονται μαγικά σε κάθε του πλάνο. Για να καταλάβουμε το μέγεθος, πρέπει να δούμε το ιστορικό πλαίσιο και είναι πραγματικά συναρπαστικό. Σκεφτείτε το λίγο. Γεννιέται το 1910, ακριβώς στη μέση μιας τεράστιας κοινωνικής έντασης. Από τη μία, η παραδοσιακή Ιαπωνία, ο κόσμος των σαμουράι που είχε καταρρεύσει μόλις λίγες δεκαετίες πριν. Από την άλλη, η απότομη εκβιομηχάνηση. Και μετά, η απόλυτη καταστροφή και ταπείνωση του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Μέσα λοιπόν από αυτά τα απόλυτα συντρίμμια, το 1950, σκάει το Ρασομόν και αλλάζει τα πάντα. Αυτή ακριβώς η ένταση, αυτή η συνεχής σύγκρουση, γέννησε τη μοναδική και απίστευτα περίπλοκη κινηματογραφική του γλώσσα. Η πορεία μας για σήμερα είναι η εξής. Πρώτον, ζωγραφίζοντας με τον χρόνο και τη φύση. Δεύτερον, η φιλοσοφία στο κάδρο. Τρίτον, η ψυχανάλυση της αλήθειας. Τέταρτον, αποδομώντας την εξουσία και τον Μπουσίντο. Και πέμπτον, ένα οικουμενικό τραγικό όραμα. Πάμε αμέσως στο πρώτο. Ζωγραφίζοντας με τον χρόνο και τη φύση. Η αισθητική οπτική. Ας δούμε λίγο την αισθητική του μέσα από τις θεωρίες του Ζιλ Ντελέζ, γιατί εδώ γίνεται το πραγματικά ενδιαφέρον. Συνήθως, στον κλασικό κινηματογράφο έχουμε την εικόνα κίνηση, όπου η δράση οδηγεί απλά την ιστορία παρακάτω. Αλλά ο Κουροσάβα είναι μάγος της εικόνας χρόνου. Αρκεί να θυμηθούμε την εμβληματική μάχη στη βροχή από τους 7 σαμουράι. Ξαφνικά ο ρυθμός παγώνει. Η βροχή, η λάσπη, τα σώματα που πέφτουν δεν είναι απλά καιρικά φαινόμενα. Είναι η ίδια η υλικότητα του θανάτου. Είναι η φύση που στέκεται εντελώς αδιάφορη μπροστά στην ανθρώπινη θυσία. Και εδώ έρχεται μια φράση του που τα λέει όλα. Κάθε καδράζιμα είναι μια ηθική επιλογή. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Η κάμερά του δεν καταγράφει απλά τα γεγονότα σαν παθητικός παρατηρητής. Τα ερμηνεύει. Πάρτε για παράδειγμα τη χρήση των τηλεφακών. Αντί να ανοίξει τον χώρο με έναν ευρυγόνιο φακό, ο τηλεφακός συμπιέζει τον χώρο. Τα σώματα των ηθοποιών φαίνονται κολλημένα μεταξύ τους, δημιουργώντας μια αίσθηση ασφυξίας. Με αυτόν τον τρόπο, μας λέει οπτικά ότι δεν υπάρχει διέξοδος. Μας κάνει να νιώσουμε το απόλυτα ασφυκτικό βάρος της ιστορίας πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους. Περνάμε στο δεύτερο κεφάλαιο, φιλοσοφία στο κάδρο. Νίτσε, Χάιντεγκερ και Βουδισμός. Σε ένα πιο βαθύ υπαρξιακό επίπεδο τώρα, ας μιλήσουμε για το Δάιζεν του Μάρτιν Χάιντεγκερ. Το εκεί είναι. Ουσιαστικά σημαίνει ότι αρχίζουμε να υπάρχουμε πραγματικά μόνο όταν κοιτάξουμε τη θνητότητά μας κατάματα. Και ο Κουροσάβα το εφαρμόζει αυτό αριστουργηματικά στην ταινία Ικίρου, που σημαίνει το να ζεις. Έχουμε έναν γραφειοκράτη, τον Ουατανάμπε, η ζωή του, μια απόλυτα νεκρή, ανώνυμη ρουτίνα. Μέχρι που μαθαίνει ότι πεθαίνει. Και στην πιο ανατριχιαστική σκηνή κάθεται μόνο σε μια κούνια μέσα στο χιόνι. Έχει μόλις καταφέρει να χτίσει μια παιδική χαρά. Επιτέλους, μια αυθεντική δράση μπροστά στο τέλος. Είναι μια πραγματική γροθιά στο στομάχι, μια συγκλονιστική στιγμή οντολογικής αφύπνισης. Και παρατηρούμε μια απίστευτη φιλοσοφική σύγκρουση στο έργο του από τη μία. Έχουμε την νιτσεϊκή δύναμη. Χαρακτήρες σαν τον Σαντζούρο, που λειτουργούν ψυχρά, χωρίς καμία απόλυτη ηθική, δημιουργούν τους δικούς τους κανόνες με βάση την ομή δύναμη. Όμως, από την άλλη, έχουμε τη βουδιστική έννοια της ανίκα, της παροδικότητας. Κοιτάξτε τον Χιντετόρα στην ταινία Ραν, ένας πανίσχυρος ηγέτης που στο τέλος καταλήγει ένας τυφλός, χαμένος γέροντας. Καταστρέφεται από το ίδιο του το τεράστιο εγώ, περιφερόμενος σε ένα σύμπαν που απλά δεν νοιάζεται για τον πόνο του. Μιλάμε για την απόλυτη φιλοσοφική σύγκρουση επί της οθόνης. Τρίτο κομμάτι. Η ψυχανάλυση της αλήθειας. Λακάν και Φρόιντ. Αν βάλουμε τώρα τα ψυχαναλυτικά γυαλιά μας, βλέπουμε τον Κουροσάβα να παίρνει την ιδέα της αντικειμενικής αλήθειας και να την κάνει 1000 κομμάτια. Φυσικά, μιλάμε για το ριστούγημά του, το Ρασομόν. Έχουμε έναν φόνο και 4 εντελώς διαφορετικές ιστορίες. Ο ληστής το παίζει γενναίος, η σύζυγος το τραγικό ηθικό θύμα, το πνεύμα του σαμουράι εστιάζει καθαρά στην τιμή, ακόμα και ο ξυλοκόπος που υποτίθεται ότι είναι ο αντικειμενικός μάρτυρας, λέει ψέματα για να καλύψει τα δικά του κίνητρα. Αυτό, ξέρετε, ονομάστηκε φαινόμενο Ρασομόν και διδάσκεται σήμερα στις σχολές παντού. Το συμπέρασμα? Καμία ιστορία δεν είναι ουδέτερη.
Όλα παραμορφώνονται από το εγώ μας και το ένστικτο της επιβίωσης. Εδώ ταιριάζει απόλυτα ο Ζακ Λακάν και η έννοια του πραγματικού. Τι είναι αυτό? Είναι η αλήθεια που είναι τόσο ομή που δεν μπορεί να χωρέσει σε λέξεις. Είναι το τραύμα, το απόλυτο κενό. Και πώς το δείχνει αυτό οπτικά ο Κουροσάβα? Μα φυσικά μέσα από το ίδιο το δάσος στο Ρασομόν. Το δάσος είναι σκοτεινό, πυκνό, χωρίς καθαρά περιγράμματα. Είναι ο τόπος του εγκλήματος και ταυτόχρονα η απόλυτη οπτική αναπαράσταση αυτού του κενού. Είναι η αλήθεια που καμία ανθρώπινη ιστορία δεν θα μπορέσει ποτέ να καλύψει πλήρως. Τέταρτο κεφάλαιο. Αποδομώντας την εξουσία και τον Μπουσίντο, η κοινωνική οπτική. Για να καταλάβουμε πώς ακριβώς αποδομεί του σαμουράι και τις κοινωνικές τάξεις, ας κρατήσουμε αυτόν τον όρο, την αιγελιανή τραγωδία. Σύμφωνα με τον Χέγκελ, η πραγματική τραγωδία δεν είναι η μάχη ανάμεσα στο καλό και το κακό. Είναι κάτι πολύ χειρότερο. Είναι όταν συγκρούονται δύο αντίθετες πλευρές που έχουν και οι δύο δίκιο. Δύο αρχές που αλληλοκαταστρέφονται. Αυτό ακριβώς είναι το εργαλείο του Κουροσάβα για να ασκήσει την απόλυτη, σπαρακτική του κριτική απέναντι στον κώδικα των σαμουράι. Κοιτώντας τις 7 αρετές του Μπουσίντο, δικαιοσύνη, θάρρος, ευσπλαχνία κτλ., ο Κουροσάβα δεν μας λέει ότι είναι σκουπίδια, κάθε άλλο αναγνωρίζει την ομορφιά τους. Αλλά η ηρωνία χτυπάει κόκκινο. Θυμάστε τον Κιούζο στους 7 σαμουράι? Είναι ο τέλειος, ο απόλυτος πολεμιστής, η ενσάρκωση του Μπουσίντο. Και πώς πεθαίνει? Με τον πιο άδοξο, τον πιο γελίο τρόπο. Τρώει μια σφαίρα στην πλάτη, στα τυφλά, ενώ είναι μισοκυμισμένος. Καμία αρετή και καμία τιμή δεν μπόρεσε να τον σώσει από την ομή βαρβαρότητα και την τυχαιότητα της νέας τεχνολογίας των όπλων. Και να πως η χεγγελιανή σύγκρουση που λέγαμε γίνεται πράξη. Τι κάνουμε όταν η αφοσίωση έρχεται σε μετοπική σύγκρουση με τη δικαιοσύνη? Όταν η τιμή απαιτεί κάτι που είναι άσπλαχνο. Πάλι στους 7 σαμουράι, ο χαρακτήρας του Κάμπεϊ μας δίνει την απάντηση. Για να σώσει ένα μωρό, παίρνει τη λεπίδα και ξυρίζει το κεφάλι του. Κόβει τον κότσο του, το απόλυτο σύμβολο της τάξης και της τιμής των σαμουράι, πετάει την εξωτερική τιμή στα σκουπίδια για χάρη της ευσπλαχνίας. Είναι το τελικό χτύπημα. Το Μπουσίντο είναι τελικά ένα τραγικό, άκαμπτο σύστημα που καταρρέει κάτω από το βάρος της πραγματικότητας. Αν δανειστούμε τώρα λιγάκι τις ιδέες του Μισελ Φουκώ, βγαίνει ένα πολύ σκληρό συμπέρασμα. Η εξουσία δεν είναι κάτι που απλά κρατάς. Είναι κάτι που σε φτιάχνει, που δημιουργεί την ταυτότητά σου. Αυτό φωνάζει από μακριά στην ταινία Καγκεμούσα. Εδώ έχουμε έναν ταπεινό κλέφτη που αναγκάζεται να παίξει τον ρόλο ενός νεκρού άρχοντα. Όμως σιγά-σιγά εσωτερικεύει αυτόν τον ρόλο. Υιοθετεί τους κώδικες της εξουσίας μέχρι που γίνονται ο εαυτός του. Και όταν τελικά τον ανακαλύπτουν και του παίρνουν τον ρόλο πίσω, τι μένει? Απολύτως τίποτα. Ένα κενό. Μας λέει ξεκάθαρα πως οι κοινωνικοί μας ρόλοι κατασκευάζουν την ίδια μας την ύπαρξη. Πάμε στο 5ο και τελευταίο μέρος. Ένα οικουμενικό, τραγικό όραμα. Δυτική σύνθεση και υγιεινική αδύναμη. Αγγίζοντας πια μια πανανθρώπινη κλίμακα, αυτό που κάνει ο Κουροσάβα εδώ είναι ειλικρινά μαγικό. Παίρνει τον Μάκμπεθ του Σέιξπιρ, την απόλυτη ιστορία για την τυφλή φιλοδοξία, και την παντρεύει με την αισθητική του ιαπωνικού θεάτρου Νο στον θρόνο του αίματος. Το αποτέλεσμα είναι πραγματικά ανατριχιαστικό. Στη συγκλονιστική τελική σκηνή, αληθινά βέλη σφυρίζουν και καρφώνονται γύρω από τον πρωταγωνιστή. Όμως, χάρη στην επιρροή του θεάτρου Νο, αυτή η βία δεν είναι απλά μια τιμωρία. Μοιάζει με μια κοσμική τελετουργία. Είναι το ίδιο το σύμπαν που επεμβαίνει για να επαναφέρει την ισορροπία μετά από τόση ανθρώπινη αλαζονέα. Και βέβαια, δεν μπορούμε να μιλάμε για εξουσία και να αγνοήσουμε τις γυναίκες. Σε αντίθεση με ό,τι πιστεύουν πολλοί, οι γυναίκες του Κουροσάβα δεν κάθονται στο περιφόριο. Είναι απίστευτα πολύπλοκες και βασικά τρομακτικά ισχυρές. Η Lady Asagi είναι η επιτομή του ελέγχου. Χρησιμοποιεί την απόλυτη νεκρική ακινησία για να κινεί τα νήματα της εξουσίας. Από την άλλη, η Lady Kaende στο Ραν είναι η απόλυτη καταστροφή. Οδηγείται από μια ακραία δίψα για εκδίκηση, αυτό που στην ψυχανάλυση ονομάζουμε jouissance. Διαλύει τα πάντα, ισοπεδώνει την πατριαρχική δομή, παίρνοντας μαζί της και τον εαυτό της στον γκρεμό. Δεν είναι απλά θύματα, είναι οι απόλυτοι κατάλυτες της ιστορίας. Οπότε, φτάνουμε στο μεγάλο ερώτημα που πρέπει να κρατήσουμε από τη σημερινή μας ανάλυση. Αν κοιτάξουμε μέσα από αυτό το πρίσμα του Κουροσάβα, τι βλέπουμε?
Ότι η αλήθεια είναι πάντα σπασμένη σε κομμάτια. Ότι οι ταυτότητες και οι ρόλοι μας είναι απλά κοινωνικές κατασκευές. Αν είναι έτσι, τότε πώς επιλέγουμε εμείς να ζήσουμε, γνωρίζοντας πόσο εφήμερα είναι όλα? Ο Κουροσάβα, πολύ σοφά, δεν μας δίνει έτοιμες απαντήσεις. Μας προκαλεί. Αφήνει την ευθύνη σε εμάς να χτίσουμε το δικό μας νόημα και να βρούμε την αυθεντική μας δράση σε ένα σύμπαν που αδιαφορεί. Αφήνει την μπάλα στο δικό μας γήπεδο. Αυτά για σήμερα. Ήταν ένα πραγματικά απολαυστικό ταξίδι σκέψης εις το επανειδήν.